Καλησπέρα κυρίες και κύριοι του YouTube, Billy Swag Yolo εδώ και σήμερα θα συνεχίσουμε τη σειρά Minecraft Craft. Πολλοί θα με ρωτάτε γιατί άργησα τόσο καιρό να κάνω βιντεάκια. Θα σας πω, είχα πάει διακοπές γι' αυτό. Ας πάμε, ξεκινήσουμε survival. Είχα κάνει μερικά πραγματάκια στο σπίτι, επειδή βαριόμουν τώρα να πηγαίνω να ψάχνω εργαλεία και ξύλα κλπ. Είπα εδώ πέρα να φτιάξω το σπίτι μου με ό,τι έχω κοτόπουλο. Λοιπόν, θα μπούμε μέσα στην είσοδο. Λοιπόν, εδώ είναι η είσοδος. Απλώς έχω κόψει το από κάτω πάτωμα, το γρασίδι για να βάλω ξύλο. Τώρα περιμένουμε μέχρι να ξημερώσει για να πάμε. Μέχρι στιγμής θα κόψω, Έλα ρε φίλε, πάντα αυτό το πράγμα πρέπει να μου τυχαίνει. Πάντα πρέπει να πέφτω στις σπήλιες. Πρέπει να σκοτώσουμε αυτή την κατσίκα για να πάρουμε το γουλ της. Για να φτιάξουμε bed για να κοιμηθούμε. Πάμε να το φτιάξουμε γρήγορα για να κοιμηθούμε, να πάει πρωί επιτέλους. Λοιπόν, κάπου εδώ έχω νομίζω γουλ. Yes, έχω. Αλλά δεν έχω ξύλο, fuck. Πάμε να κόψουμε δύο wood για να πάρουμε το ξύλο και να το κάνουμε bed, κρεβάτι δηλαδή, όσοι δεν ξέρουμε μετάφραση. Λοιπόν, mine, επιτέλους. Έψαχνα, παιδιά, εκτός βίντεο, συγγνώμη κιόλας, έψαχνα εκτός βίντεο να βρω mine για να κάνω ένα επεισόδιο mine και να κάνω ένα επεισόδιο mine, να βρω διαμάντια κλπ. Πού θα βρω διαμάντια, ναι καλά. Εδώ πέρα έχουμε ξύλο, λοιπόν, όχι αυτό το κόψαμε, συγγνώμη, το έκανα και αυτό εκτός βίντεο. Συγγνώμη κιόλας παιδιά, αλλά μερικά πράγματα πρέπει να τα κάνω εκτός βίντεο, γιατί έτσι δεν πάει ωραία. Ναι. Πάμε σπίτι μας τώρα. Βασικά γιατί να πάμε σπίτι μας, να το φτιάξουμε εδώ επί τόπου. Φτιάξουμε ένα crafting. Είμαι πολύ γρήγορος. Το φτιάξαμε και τώρα θα κοιμηθούμε. Ωραία. Περιμένουμε να ξυπνήσει. Παιδιά, δεν είναι ωραίο να κοιμάσαι σε 5 δευτερόλεπτα ούτε καν και να ξυπνάς κατευθείαν. Άμα σας αρέσει, γράψτε μου λίγο στα σχόλια. Άμα είναι να παίξουμε ένα Minecraft που να έλεος να κοιμάται σε 5 δεύτερα, πώς γίνεται αυτό, εντάξει. Είπαμε και εμείς νιώθουμε κάπως να μην κοιμηθήκαμε αρκετά, αλλά φανταστείτε πόσες ώρες κοιμόμαστε. Ναι, ακριβώς. Τώρα αυτό που θέλω να κάνω είναι να συνεχίσω το σπίτι. Κοιτάξτε πόσο μαλακία το έγινε. Κοιτάξτε, άμα σας αρέσει γράψτε μου στα σχόλια. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε το σπίτι. Όχι, Παναγία μου, τι είναι αυτό, Παναγία μου. Βάζουμε πέτρα μετά ξύλο. Πέτρα, ξύλο, άσπρο, πέτρα, ξύλο, άσπρο. Πέτρα, ξύλο, άσπρο. Ωραία φίλε. Παιδιά, είναι τόσο σπαστικό να φτιάχνεις ένα σπίτι και φανταστείτε κιόλας. Πόσο βαρεμάρα. Βασικά εγώ δεν βαριέμαι, το κάνω βίντεο δεν βαριέμαι καθόλου. Πέτρα, λοιπόν πώς το πήγαμε. Ξύλο, πέτρα, ξύλο, άσπρο, πέτρα, ξύλο, άσπρο. Το κόβουμε αυτό. Goodbye. Πέτρα, ξύλο, ξύλο, κάτσε, πώς το πούμε, ξύλο, πέτρα, ξύλο, άσπρο, πέτρα. Βασικά, μπερδεύτηκα, τέλος πάντων, πάω να βρω λίγη πέτρα και θα πάω να το φτιάξουμε. Συγγνώμη, είναι το γραφείο μου, κάνει έτσι συνέχεια. Πάμε λίγο, πάμε. Αυτό το βίντεο θα είναι λίγο παραπάνω, θα είναι 4-5 λεπτά, ναι 5 λεπτά. Και όχι 5 λεπτά, λίγο παραπάνω.
για να το φτιάξουμε. Να προλάβουμε να το φτιάξουμε. Τα λεπτά όμως περνάνε πολύ γρήγορα. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε γρήγορα μια σπηλιά. Παιδιά, για να σας πω, μερικοί YouTubers βαριούνται που κάνουν βίντεο. Είναι βαρετό, να σας πω. Εγώ τώρα που αρχίζω δεν βαριέμαι, γιατί μετά όταν θα αρχίσω να κάνω 35-36 βιντεάκι θα αρχίζω λίγο να λουφάρω. Καταλάβατε τι εννοώ. Όσοι ξέρετε. Όσοι δεν ξέρετε θα εννοώ, θα τεμπελιάζω, να το πω έτσι. Επιτέλους! Αλληλούια! Αχ, είναι πολύ σπαστικό ρε φίλε. Συγγνώμη κιόλας που μιλάω μόνος μου. Αυτό, θα κάνουμε το πάτωμα από πέτρα. Λοιπόν, θα το κάνουμε από πέτρα, έτσι. Για να δούμε πόσο ωραίο είναι από πέτρα. Μετά στο επόμενο επεισόδιο θα πάμε για mine. Αυτό το επεισόδιο θα είναι δεύτερο επεισόδιο χτίζοντας το σπίτι. Και το επόμενο επεισόδιο θα είναι mine. Και με τη σειρά θα πηγαίνουμε, θα κάνουμε φάρμες, μετά ξανά mine, μετά θα σκοτώσουμε το wither, θα πάμε και nether για να πάρουμε τα wither κλπ. Τώρα προς το πάνω ας ξεκινήσουμε χαλαρά, ήρεμα με τα εργαλεία μας. Το iron το βρήκα όταν έσκαψα, θυμάστε το πρώτο επεισόδιο. Είχα σκάψει και βρήκα iron. Δεν ξέρω πώς το έκανα αυτό, το βρήκα όμως τυχαία. Και άμα το έκανα εκτός βίντεο πάλι θα το βρίσκα. Sorry παιδιά, αλλά είμαι λίγο κάπως σήμερα. Είμαι λίγο τέτοιο. Λίγο καπούλια! Κάπως έτσι, ναι. Πάμε. Μας έχουν απομείνει 4 λεπτά. Shut the fuck up! Πάρουμε και την κότα. Καπόλια! Συγγνώμη παιδιά, το έχω μάθει αυτό, συγγνώμη. Πέτρα. Μας έχουν μείνει 3 λεπτά. Πέτρα. Συγγνώμη, είναι σπαστικό. Πέτρα. Ναι. Πω. Γιατί κάνω μαλακίες. Έλεος. Παιδιά, άμα βαριέστε πάλι, κλείστε το βίντεο, κοιτάξτε το μετά. Θα ήθελα να πω ότι από αύριο θα ξεκινήσω MC Best Craft. Και θα έχει Minecraft, θα προσπαθήσω να βρω Minecraft 0.14.3. Αυτό που θέλω να πω είναι λίγο δύσκολο να βρω. Όσοι μπορείτε γράψτε μου κάτω στα σχόλια πώς να βρω το Minecraft, γιατί μου είναι λίγο δύσκολο, είμαι λίγο noob. Sorry κιόλας. Είχα κάνει mine, τι στο πιπ. Sorry παιδιά, έβρισα. Με βάλτε τιμωρία. Όλο μαλακίσιμο, δεν ξέρω. Και στο σχολείο μαλακίες, τώρα που τελειώσα, τώρα που θα πάω γυμνάσιο, ναι, τώρα που θα πάμε άντε του χρόνου να πάμε και έκτη και μετά πάμε γυμνάσιο ρε φίλε, να τελειώνουμε. Βασικά λένε ότι θα καταργήσουν τις εξετάσεις. Oh yeah, θα γράφουμε εξετάσεις. Ό,τι πιο καλύτερα, να μην γράφεις εξετάσεις, αλλά να περάσεις την τάξη έτσι απλά. Sorry παιδιά, είμαι λίγο κάπως σήμερα. Έκοψα πέτρα, ναι έκοψα. Λοιπόν θα μας φτάσει νομίζω, ναι. 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Λοιπόν, το λοιπόν. Ξύλο, αυτό το κόβουμε. Λοιπόν, άσπρο. 1, 2, 3. Ξύλο. Άσπρο. Πώς λέγεται αυτό? Συγγνώμη, έχω μια χάλια προφορά στα αγγλικά. Παιδιά, στη συμμετοχή στο φροντιστήριο, μαντέψτε πόσο πήρα. 100 τυχάρε! Συγγνώμη, έκανα λίγο κάπως. Λοιπόν, μετά πάει πέτρα, ξύλο,
Πέτρα, όχι πέτρα, ξύλο άσπρο, ναι, σωστά. Το κοίτα αυτό. What the fuck? What the fuck are you doing? Ξύλο. Πέτρα, ξύλο, άσπρο. Πέτρα, ξύλο, άσπρο. Όχι. Πέτρα, ξύλο, άσπρο. Σωστά, αυτό εδώ θα μπει το άσπρο. Λοιπόν, κόβουμε. Παιδιά, μιλάω πολύ ήσυχα γιατί μου έχει κλείσει και η φωνή και μερικοί στο Viber μου πρίζουν το τρικέφαλο να πάω να βγω έξω και για να μου λένε πότε θα κάνω άλλα βιντεάκια. Sorry παιδιά, έχω πολλή δουλειά. Sorry που φώναξα κιόλας. Πέτρα, ξύλο, άσπρο, σωστά. Έτσι ρε φίλε, έτσι το πέτυχα. 1, 2, 3, άλλο ένα. Yes. Βασικά θα πάρουμε την πέτρινη αξία να την ξοδέψουμε. Μιλάω λίγο κυπριακά. Άμα θέλετε κάντε και μια εγγραφή για να με ακολουθάτε στα βιντεάκια. Τώρα που τελείωσαν οι διακοπές για μένα, θα πάω μετά ξανά τον 30 Ιουνίου. Τώρα που κάντε κάμια εγγραφή να με ακολουθάτε στο κανάλι. Κάντε like, sub και comment άμα σας άρεσε το βίντεο. Αυτά έχω να πω και γεια σας.